Το θέμα μας σήμερα, για μία ακόμη φορά το τελευταίο 1,5 χρόνο, είναι μία πρόταση του Επιμελητηρίου Σερών για δημιουργία επιχειρηματικού πάρκου στο στρατόπεδο Κολοκοτρώνη στη δυτική πλευρά της πόλης των Σερών. Προτείνουμε την αξιοποίηση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη, μία έκταση 265 στρεμμάτων, τη συνολική αξιοποίησή του, στην οποία συμπεριλαμβάνονται και 9.500 περίπου τετραγωνικά υφισταμένων κτηρίων, τα οποία είναι σε κακή κατάσταση. Πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για την τόνωση της επιχειρηματικότητας της περιοχής μέσα από τη δημιουργία του επιχειρηματικού πάρκου Κολοκοτρώνη. Η επενδυτική πρόταση θα αναπτυχθεί και θα υλοποιηθεί σε 2 στάδια. Στάδιο πρώτο, αξιοποίηση του οικοπαίδου με το υφιστάμενο κτηριακό απόθεμα με τη δημιουργία του επιχειρηματικού πάρκου Κολοκοτρώνη μέσα από τις ακόλουθες επιμέρους σύγχρονες δομές με τις αντίστοιχες οικονομικές δραστηριότητες. Σύγχρονο μουσείο στρατού και πολεμικής ιστορίας. Μόνιμο στεγασμένο εκθεσιακό κέντρο. Υπαίθριος εκθεσιακός χώρος όπου θα μπορεί να γίνει τη Σερέξπο και όχι μόνο. Συνεδριακό κέντρο, θερμοκοιτίδα για νεοφυείς και υφιστάμενες επιχειρήσεις, εκθετήριο τοπικών προϊόντων και γραφείο τουριστικής πληροφόρησης, γραφεία της διοίκησης, δομές εστίασης και αναψυχής και χώρο στάθμευσης οχημάτων. Στάδιο Β. Εκπόνηση ολοκληρωμένου σχεδίου, αξιοποίηση του ελεύθερου χώρου του στρατοπέδου με τη δημιουργία θεματικού πάρκου κοινωνικής επιχειρηματικότητας και καινοτομίας με υψηλά οικονομικά αποτελέσματα που θα περιλαμβάνει τις ακόλουθες δομές. Καλλιέργεια τοπικών ποικιλιών για την ανάδειξη ανθεκτικών ειδών υψηλής προστιθέμενης αξίας και πειραματική καλλιέργεια νέων ειδών που δυνητικά μπορούν να ευδοκιμήσουν με υψηλές αποδόσεις στην περιοχή των Σερών. Πράσινη βιβλιοθήκη υψηλής τεχνολογίας, Green e-Library, ανοιχτή πρόσβαση στη γνώση, καλλιτεχνικό εργαστήριο αναβίωσης, σεραϊκής λαογραφικής τέχνης, αγκιοπλαστικής, εκμάθησης, παραγωγής παραδοσιακής σεραϊκής πουγάτσας, παραδοσιακών χωρών και άλλα. Οι ανωτέρω δομές θα πλαισιώσουν το επιχειρηματικό πάρκο, προσδίδοντας υπεραξία στη λειτουργία του, καθώς προσφέρουν δυνατότητες ανάπτυξης της περιοχής. Εκτιμούμε ότι θα επενδυθούν τα επόμενα χρόνια γύρω στα 7,5 εκατομμύρια ευρώ. Η πλεονεκτική τόσο γεωγραφική θέση του νομού Σερών, ως η σημαντικότερη πύλη προς Βόρεια και Ανατολική Ευρώπη, όσο και η χωροθέτηση του ίδιου του στρατοπέδου στη δυτική κεντρική είσοδο της πόλης, περιβαλλόμενο από σημαντικές οδικές αρτηρίες και συνορεύοντας με βασικά φυσικά στοιχεία, επιτρέπουν τη μετατροπή του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη σε σύγχρονο βαλκανικό κέντρο. Ένα τεράστιο πόλο έλξης επιχειρηματικού και πολλαπλασιαστικού επενδυτικού ενδιαφέροντος. Εύκολα διαπιστώνει κανείς πως η αξιοποίηση ενός ανενεργού και χωρίς χρησιμότητα χώρου είναι ικανή να αναδείξει στο μέγιστο τα σημαντικά προτερήματα του τόπου των Σερών, δίνοντας πνοή στην τοπική οικονομία και κοινωνία ευρύτερα. Ενίσχυση προοπτικών απασχόλησης, νέες διέξοδοι για τους νέους και ικανούς ανθρώπους της περιοχής, προσέλκυση του τουριστικού κοινού, παράλληλη ενδυνάμωση του συνολικού τουριστικού αποθέματος της περιοχής, άμεση προβολή των παραγόμενων αγαθών της τοπικής επιχειρηματικής κοινότητας. Το σημαντικότερο είναι ότι η πρόταση του Επιμελητηρίου Σερών αφορά σε επένδυση ήπιας έντασης, που μπορεί να αγκαλιαστεί από θεσμικούς, αναπτυξιακούς, οικονομικούς, τοπικούς φορείς, όσο και τους πολίτες, ως γέφυρα ένωσης των κοινωνικών εταίρων της περιοχής, στο κοινό έργο αναβίωσης των ανταγωνιστικών πλεονεκτημάτων των Σερών, δημιουργώντας υψηλή προστιθέμενη αξία και νέες θέσεις αναγνώρισης. Σας ευχαριστώ. Εύχομαι να αγκαλιάσουμε όλοι την πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου και τα Υπουργεία τα οποία δείχνουν τρομερό ενδιαφέρον. Έχουμε επισκεφθεί σαν διοίκηση και εγώ προσωπικά και τα Υπουργεία αρκετές φορές για το θέμα αυτό και έχουμε μιλήσει δημόσια στο ΕΒΑ και έχουμε αναφέρει την πρόταση του Επιμελητηρίου μας μπροστά σε όλο το κοινό, στους επαγγελματίες των Αθηνών, με πολύ κολοκευτικά σχόλια για την πρότασή μας. Παρακαλώ. Νομίζω ότι είμαστε σε καλό στάδιο.
και μόνο που συζητάμε σε πολύ τακτά χρονικά διαστήματα μας ικανοποιεί, και νομίζω ότι όταν συζητάνε δύο μεριές οι οποίες είναι κάτω από την ίδια ομπρέλα δημοσίου, το επιμελητήριο είναι δημοσίου δικαίου, νομίζω ότι θα υπάρχει συμφωνία πολύ σύντομα για το καλό όνομα μας και της οικονομίας και των νομοσερών, αλλά και της Ελλάδος. Οι επαγγελματίες έχουν σαν αρχή να μην βλέπουν ακατοίκητους χώρους, και μάλιστα χώρους του δημοσίου, να μην βλέπουν ένα δημόσιο το οποίο είναι φτωχό, αλλά να επιχειρούν με όποιο κόστος μπορούν να παλέψουν τουλάχιστον. Δηλαδή είναι προτιμότερο να υπάρχει κάποιο κόστος παρά να τα έχουμε ακατοίκητα. Δηλαδή, κύριε Πρόεδρε, το καθεστώς ποιος θα είναι? Θα είναι νοικίαση, θα είναι... Σήμερα υπάρχει ένας ψηφισμένος νόμος με βάση τον οποίο προσπαθούμε να κάνουμε τη συμφωνία. Αν θέλετε, μπορεί από αυτό να σας απαντήσει και ο κύριος Ζησημάτος.